Σαν την πρώτη φορά μου μιλάει. Από αυτό Κυρίες και κύριοι, καλώς ορίσατε στο αεροδρόμιο Διαγόρας της Ρόδου. Σας παρακαλούμε να παραμείνετε καθισμένοι με τις ζώνες ασφαλείας δεμένες μέχρι να σβήσει η επιγραφή «Προσδεθείτε». Σας ενημερώνουμε ότι το κάπνισμα απαγορεύεται μέχρι και την είσοδό σας στο κτίριο του αεροδρομίου. Ήταν χαρά μας που σας φιλοξενήσαμε σε μία από τις πτήσεις της Aegean. Θα θέλαμε να σας υπενθυμίσουμε ότι η εταιρεία μας σε συνεργασία με την Hertz σας προσφέρει ειδικές προνομιακές τιμές για την ενοικίαση αυτοκινήτου. Η Aegean και το πλήρωμα σας ευχόμαστε μια πολύ όμορφη ημέρα και ελπίζουμε σύντομα να σας έχουμε και πάλι κοντά μας. Ladies and gentlemen, welcome to the Agoras Airport of Rhodes.